Ο γραμματέας της Νέας Δημοκρατίας Λευτέρης Ζαγορίτης φυγαδεύεται συνοδεία αστυνομικής δύναμης. Λίγα μέτρα πιο πέρα επικρατεί πανδαιμόνιο. Να πείτε για τα παιδιά που ήσανε τα κρυγόνα στα παιδιά. Να το πείτε και αυτό. Ούτε ζήτησα ούτε είχα ανάγκη τέτοια προστασία, δήλωσε λίγο αργότερα ο Λευτέρης Ζαγορίτης στην Πελοπόννησο, εμφανώς δυσαρεστημένος από τις διαστάσεις που πήραν τα επεισόδια και την αντίδραση της αστυνομίας. Λίγο νωρίτερα, άλλωστε, ο ίδιος είχε δηλώσει ότι επιθυμούσε να έρθει σε επαφή με τους φοιτητές, οι οποίοι δεν είχαν δείξει διαθέσεις να απειλήσουν τη σωματική του ακεραιότητα παρά την ένταση της διαμαρτυρίας τους. Είναι σεβαστές όλες οι απόψεις. Ο διάλογος είναι στον πολιτικό πολιτισμό μας. Όλα τα υπόλοιπα δεν είναι. Εγώ θα μιλήσω με τα παιδιά σε λίγο. Τις αγωνίες τους τις αντιλαμβάνομαι. Μας λέει ρητά ότι θα έρθει ο κύριος Ζαγορίτης κάτω να σας μιλήσει. Εμείς σαν μόνο όρο που του βάζαμε ήταν να φύγουν τα ΜΑΤ από εκεί πέρα. Και όχι απλά δεν ήρθε, όπως δείξατε και εσείς, φυγαδεύτηκε προς την αντίθετη κατεύθυνση από αυτή την οποία είμαστε. Βρέθηκα κοντά στον κύριο Ζαγορίτη όταν μπροστά και σε εσάς, στις κάμερες και στους δημοσιογράφους, δήλωσε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλήσει με τους φοιτητές και αυτό έκανε. Επέστρεψε πίσω πάλι στον πολυχώρο του Ιντεάλ και περίμενε εκεί την αντιπροσωπεία των φοιτητών. Έτσι λοιπόν δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς συνέβη και αυτά τα παιδιά δεν έφτασαν ποτέ να μιλήσουν με τον γραμματέα. Μάλιστα επιχείρησαν να προχωρήσουν ακόμη και σε συλλήψεις. Χτυπούσε κόσμο με τη γνωστή πρακτική του να έχει γυρίσει ας πούμε τον κλόμπ ανάποδα. Εγώ εκείνη την ώρα ας πούμε βλέποντας αυτό έπιασα τον κλόμπ και του φώναξα γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα, ας πούμε, γιατί βάρας με τον κλόμπ ανάποδα. Το έχουμε δει ξανά και σε άλλες πορείες και εκείνη τη στιγμή αποκόπηκα από το υπόλοιπο μπλοκ των φοιτητών και εκείνη τη στιγμή με τραβήξανε οι άλλοι δύο άνδρες στον ΜΑΤ και προσπαθήσαν να με συλλάβουν. Γκάφες μέχρι δακρύων ανέφερε το δημοσίευμα της Πελοποννήσου, κάνοντας λόγο για δεύτερη συνεχόμενη γκάφα της αστυνομίας μετά το δακρυγόνο που έπεσε το Σάββατο στο κλειστό της Ολυμπιάδας και οδήγησε στη διακοπή του αγώνα με την ΑΕΚ μόλις το 5ο λεπτό, καθώς δημιούργησε αποπνικτική ατμόσφαιρα στο γήπεδο. Η αστυνομία κατηγορείται ότι ουσιαστικά δημιούργησε μια ένταση εκ του μη όντως, τη στιγμή που πέριξ Αγίου Νικολάου απολάμβαναν τον καφέ τους ανυποψίαστες οικογένειες. Μάλιστα, οι φοιτητές κατήγγειλαν λίγο αργότερα ότι το δακρυγόνο που έπεσε ήταν λιγμένο. Ημερομηνία λήξης Ιανουάριος του 2005, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την υγεία όλων όσοι βρίσκονταν στο χώρο. Το ίδιο τα δακρυγόνα, ως δακρυγόνα, έχουν απαγορευτεί από τις διεθνείς συνθήκες και ως καρκινογόνα προφανώς. Προφανώς και επειδή ό,τι λίγη χαλάει συνήθως και μάλιστα κάνει χειρότερο κακό στον οργανισμό, προφανώς και με τα δακρυγόνα τα ίδια θα ισχύει. Δεν έχω ρωτήσει κάποιο γιατρό, αλλά όταν έχει 10 καρκινογόνα συστατικά, προφανώς και θα είναι και πιο επικίνδυνο. Οι αντιδράσεις αναμένεται να συνεχιστούν.